Καταρχήν να σας ευχαριστήσω, κύριε Αντωναρά, που δεχτήκατε να μας αφιερώσετε αυτό το χρόνο, να μας μιλήσετε για την εμπειρία σας πάνω στο ESG. Γιατί για αρχή θα ήθελα να μας πείτε, εκτός από το όνομα, τον τίτλο και τη σχέση σας, την εμπειρία σας πάνω στο ESG Ωραία, γενικά. ωραία. Ο Αλέξανδρος Αντωναράς, είμαι αναπληρωτής καθηγητής στη Σχολή Διοίκησης Επιχειρήσεων στο Πανεπιστήμιο Λευκωσίας και διευθύνων σύμβουλος του Unique Athens, του παραρτήματος του Πανεπιστήμιου Λευκωσίας στην Ελλάδα. Η ενασχόλησή μου με το ESG πάει πολλά χρόνια πίσω, τόσο ερευνητικά και διδακτικά στο Πανεπιστήμιο, όσο και στην προσπάθεια να συστήσουμε στην Κύπρο πριν από 10 χρόνια το επιχειρηματικό δίκτυο για την εταιρική κοινωνική ευθύνη και τη βιωσιμότητα, το CSR Cyprus, που είχε ως αποτέλεσμα να συγκεντρωθούν όλες οι επιχειρήσεις, ή αρκετές μάλλον από τις επιχειρήσεις της Κύπρου που είχαν έτσι ιδιαίτερο ενδιαφέρον για τα θέματα αυτά και να συσταθεί αυτό το επιχειρηματικό δίκτυο, το οποίο είχε σκοπό να προάγει την βιώσιμη ανάπτυξη ανάμεσα στις κυπριακές επιχειρήσεις. Οπότε έχω ασχοληθεί και σε εκπαιδευτικό αλλά και σε συμβουλευτικό έργο, αλλά και σε ερευνητικό μέσω προγραμμάτων ερευνητικών στο Πανεπιστήμιο Λευκωσίας και διδακτορικών ερευνών που κάνουμε πάνω στο θέμα των ESG. Πάρα πολύ ωραία, πάρα πολύ ωραία. Νομίζω λοιπόν ένας από τους πλέον ιδανικούς ανθρώπους να μας πούνε δύο λόγια για το ESG στα πλαίσια του έργου ESG for VET. Θα ήθελα να σας ρωτήσω λοιπόν, μέσα από όλη αυτή την εμπειρία σας, μπορείτε να ξεχωρίσετε κάποια εταιρεία, κάποιο έργο, κάποια βέλτιστη πρακτική, ένα έτσι πολύ ενδιαφέρον case study όσον αφορά τη μείωση του περιβαλλοντικού αντικτύπου, κάτι που ενδεχομένως έχετε παρατηρήσει σε βάθος χρόνου ή που γνωρίζετε ως case study, οτιδήποτε. Εντάξει, η εμπειρία στην Κύπρο περισσότερο, δηλαδή σε μικρομεσαίες επιχειρήσεις, γιατί εντάξει, η ραχοκοκαλιά της οικονομίας και της ελληνικής και της κυπριακής είναι οι μικρομεσαίες Σωστό. κατά κύριο λόγο. Οπότε έχοντας αυτό στο μυαλό μου, έτσι, μου έρχονται κάποιες πρωτοβουλίες που έτσι συζητήθηκαν τα τελευταία χρόνια στην Κύπρο. Η μία έχει να κάνει με το reuse, την επαναχρησιμοποίηση δηλαδή υλικών, που μειώνει ουσιαστικά το αποτύπωμα ή τέλος πάντων προσπαθεί να μειώσει τη χρήση πόρων, αξιοποιώντας τα προϊόντα από την ανακύκλωση. Μια προσέγγιση που είχε κάνει η εταιρεία ανακύκλωσης της Κύπρου, την Green Dot, ήταν μέσω της συλλογής των απορριμμάτων της ανακύκλωσης, παίρνανε τις πλαστικές σακούλες που χρησιμοποιήθηκαν ή που απορρίφθηκαν από τους καταναλωτές και μέσα από αυτή την συλλογή, σε συνεργασία με μια άλλη εταιρεία πλαστικών, κατασκευάζουν πλαστικές σακούλες οι οποίες πολλούνται στα σούπερ μάρκετ για να αξιοποιηθούν για την ανακύκλωση. Το σύστημα ανακύκλωσης στην Κύπρο είναι λίγο διαφοροποιημένο από την Ελλάδα και ίσως και από την υπόλοιπη Ευρώπη. Γίνεται πόρτα-πόρτα η συλλογή και ο οικιακός χρήστης, ο πολίτης δηλαδή, χρησιμοποιεί διαφορετικές σακούλες για διαφορετικές ροές προϊόντων. Δηλαδή το PMT το απορρίπτουμε σε συγκεκριμένη σακούλα, τη διάφανη. Το χαρτί χρησιμοποιούμε μια άλλη σακούλα, πλαστική κι αυτή, την καφέ, και όλες οι χάρτινες συσκευασίες μπαίνουν εκεί. Οπότε ο διαχωρισμός των υλικών γίνεται στην πηγή. Σε αντίθεση με την προσέγγιση που ακολουθείται στην Ελλάδα, όπου όλα καταλήγουν σε ένα κάδο και μετά είναι ευθύνη της εταιρείας που αναλαμβάνει να συλλέξει τους κάδους ανακύκλωσης, να κάνει τη διαλογή και γίνεται πιο δύσκολη η διαλογή. Αυτό ήταν έτσι μια καλή
πρακτική. Αν μου επιτρέπετε, συγγνώμη, Ναι. πριν πείτε κάτι άλλο, πώς το πετύχατε αυτό, να γίνεται η διαλογή στην πηγή, από τον καταναλωτή εννοώ? Όταν ξεκίνησε, όταν ξεκίνησε η διαδικασία μάλλον να σχεδιαστεί στην Κύπρο η διαδικασία της ανακύκλωσης, η εταιρεία που δημιουργήθηκε, η Green Dot, έκανε ένα στάντι έτσι για κανένα χρόνο, μελετούσε διάφορα συστήματα ανακύκλωσης στην Ευρώπη και καταλήξανε ότι θα ήταν πιο εύκολη για την ίδια την εταιρεία να γίνει η συλλογή με αυτόν τον τρόπο, και από τη στιγμή που θα έπρεπε να ακολουθήσουν μια καμπάνια ενημέρωσης του κόσμου, και θα ήταν η πρώτη φορά που θα γινόταν κάτι τέτοιο πριν περίπου 20 χρόνια στην Κύπρο, θεώρησαν ότι θα μπορούσαν να εκπαιδεύσουν τον κόσμο εξ αρχής με τον σωστό τρόπο, ώστε να πετύχουν τα μέγιστα αποτελέσματα. Ένας άλλος λόγος είναι ότι η Κύπρος είναι αραιοκατοικημένη γενικά και οι μεγάλες πόλεις δεν έχουν την λογική της μεγαλούπολης της Ελλάδος ή της Ευρώπης, της Αθήνας, της Θεσσαλονίκης, της Πάτρας, που υπάρχουν πάρα πολλές πολυκατοικίες. Οπότε κάθε σπίτι στην Κύπρο έχει την ευθύνη να βγάλει στο πεζοδρόμιο μπροστά από την πόρτα, να βγάλει τη σακούλα μια συγκεκριμένη μέρα την εβδομάδα. Κάθε περιοχή ενημερώνεται για την ημέρα και την ώρα, και όλοι γνωρίζουν ότι την Πέμπτη το απόγευμα θα περάσει το απορριμματοφόρο για να μαζέψει την ανακύκλωση. Και βγάζει τη σακούλα στο πεζοδρόμιο και περνάει το απορριμματοφόρο και την συλλέγει. Υπάρχει και μια εφαρμογή στο κινητό, οπότε ενημερώνεσαι για να ξέρεις από τα σημεία που περνάει. Και για τις πολυκατοικίες χρησιμοποιούνται οι μεγάλοι κάδοι, όπως έχουμε στην Ελλάδα. Αλλά επειδή δεν είναι, και χρησιμοποιούνται δύο διαφορετικοί κάδοι, ένας για το χαρτί και ένας για το PMD. Οπότε ήταν σχετικά εύκολη η διαχείριση, λόγω του ότι ήταν ένα σύστημα που ξεκινούσε και το σχεδιάσαν σωστά εξ αρχής. Ναι. Είχαν δει τα λάθη και τα προβλήματα που υπήρχαν σε άλλα συστήματα όπως της Ελλάδος, και προσπαθήσαν να το αποφύγουν. Οπότε σχεδιάστηκε σωστά και λειτουργεί. Και εκπαιδεύτηκε και ο κόσμος, έτσι. Εκπαιδεύτηκε ο καταναλωτής. Εκπαιδεύτηκε ο κόσμος και το ακολουθεί σωστά από την πρώτη μέρα. Εντάξει, από εκεί και πέρα όλες οι προσπάθειες είναι να γίνει πιο αποδοτικό το σύστημα. Είχαμε ένα project με την Green Dot πριν από μερικά χρόνια που προσπαθήσαμε να εγκαταστήσουμε ρομποτικά συστήματα στις γραμμές που γίνεται η διαλογή των ρευμάτων που συλλέγει, δηλαδή του PMD, ούτως ώστε να μπορέσουν τα ρομποτικά συστήματα να συμβάλλουν και αυτά επικουρικά με τους ανθρώπους, για να αυξηθεί η αξιοποίηση των υλικών. Γιατί είχε παρατηρηθεί ότι ένα περίπου 20-25% του αλουμινίου χανότανε. Όπως πέρναγε από το διάδρομο, στη διαλογή δεν προλαβαίνανε να μαζέψουν όλο το αλουμίνιο. Οπότε βάλαμε αυτά τα ρομποτικά, τους ρομποτικούς μηχανισμούς πάνω στους σημάντες, είτε πριν είτε μετά τους ανθρώπους, και ο στόχος ήταν να μειωθεί, να εξαλειφθεί η απόρριψη του αλουμινίου στην γραμμή διαλογής, γιατί αυτό θα είχε πολλά οικονομικά ωφέλη για την εταιρεία, μιας και η τιμή του αλουμινίου είχε τριπλασιαστεί εκείνη την περίοδο που κάναμε την έρευνα, την άσκηση. Και νομίζω κιόλας ότι το αλουμίνιο είναι ένα από τα υλικά που βγάζουν ποιοτική δευτερογενή πρώτη ύλη μετά την ανακύκλωση. Και είναι ένα από τα προϊόντα τα οποία, για να εξορυχθεί ο βωξίτης από τον οποίο προκύπτει το αλουμίνιο, χρειάζεται πάρα πολύ ενέργεια και ουσιαστικά καταστροφή του φυσικού περιβάλλοντος. Ναι, βέβαια. Οπότε η επαναχρησιμοποίηση του αλουμινίου είναι, θα έλεγα, εκ των όνου κάνευ για τις κοινωνίες μας. Και και είναι κρίμα
να χάνεται αλουμίνιο τη στιγμή που συλλέγεται για να επαναχρησιμοποιηθεί. Γιατί αυτό είναι το μεγάλο πρόβλημα, είναι αυτό ότι ο πολίτης το βάζει στη σακούλα για να ανακυκλωθεί και περίπου το 20-25% τελικά κατέληγε στη χωματερή επειδή δεν μπορούσε να γίνει σωστά η διαλογή του. Βελτιώθηκε αυτό το ποσοστό με τις ρομποτικές εφαρμογές? Ναι, η πιλωτική εφαρμογή είχαμε κάνει και στην Κύπρο και στην Ελλάδα. Είχε δείξει ότι είχαμε δυνατότητα να συλλέγουμε πάνω από το 95% του αλουμινίου. Δηλαδή είχαμε περίπου 20% αύξηση. Ναι. Αυτό ήταν μεγάλο Πάρα το πολύ όφελος. Πάρα πολύ ωραία. Και αυτό μπορεί, επειδή η πιλωτική εφαρμογή την κάναμε μόνο στο αλουμίνιο, θα μπορούσε να εστιάσει και σε άλλα υλικά. Θα μπορούσε να εστιάσει σε συγκεκριμένες πλαστικές συσκευασίες. Ένα άλλο πρόβλημα που υπάρχει στην ανακύκλωση είναι ότι υπάρχουν συσκευασίες πλαστικές, οι οποίες, ένα μπουκάλι για παράδειγμα που μου έρχεται στο μυαλό, είναι αυτά τα παγωμένα τσάγια που μπαίνουν στα σούπερ μάρκετ, τα οποία είναι περιτυλιγμένα από μια πολύ χοντρή πλαστική μεμβράνη. Ναι, κατάλαβα. Πλαστικό μπουκάλι με πλαστική μεμβράνη. Μπράβο, αυτές οι συσκευασίες που είναι χοντρή η μεμβράνη και είναι από πάνω μέχρι κάτω στο μπουκάλι, αυτά τα πλαστικά δεν μπορούν να ανακυκλωθούν. Οπότε ένα πρόβλημα που έχουν οι εταιρείες που συλλέγουν το πλαστικό είναι ότι πρέπει να κάνουν μετά αρνητική διαλογή, να αφαιρέσουν αυτά μέσα από το ρεύμα που έχουν πάρει του πλαστικού, για να μπορέσουν να τα αξιοποιήσουν. Ή υπάρχουν μπουκάλια τα οποία δεν είναι διαφανή, έχουν ένα μπλε χρώμα. Οι δυνατότητες που υπάρχουν για την επαναχρησιμοποίηση αυτών των πλαστικών δεν είναι ίδιες με το καθαρό, το διαφανές πλαστικό, με αποτέλεσμα η τιμή με την οποία αγοράζει μια εταιρεία πλαστικών το συγκεκριμένο ανακυκλωμένο υλικό να είναι πολύ χαμηλότερη. Άρα οι εταιρείες ανακύκλωσης θέλουν να έχουν τη δυνατότητα να διαχωρίζουν. Να μπορούν να στείλουν το χρωματιστό πλαστικό ξεχωριστά από το διαφανές πλαστικό. Εντάξει, δεν μπορούν να κάνουν πολλά πράγματα, γιατί ως προς τη μείωση της χρήσης του χρωματιστού πλαστικού, γιατί αυτό έγκυται στις επιχειρήσεις που αποφασίζουν τι θέλουν να χρησιμοποιήσουν ως πλαστικό. Και επειδή αυτές είναι οι πελάτες των εταιριών ανακύκλωσης, τελικά, γιατί αυτές πληρώνουν για να υπάρχουν οι εταιρείες ανακύκλωσης, δεν μπορούν να πάνε να τους πούνε, ξέρεις κάτι, εγώ θα σταματήσω να συλλέγω το πλαστικό σου ή θα κάνω μια καμπάνια ενημέρωσης του κόσμου να μην χρησιμοποιεί το μπλε πλαστικό, γιατί είναι σαν να κάνουν μετά αρνητική διαφήμιση για συγκεκριμένες επιχειρήσεις. Οπότε το αποφεύγουν αυτό οι εταιρείες ανακύκλωσης. Τι άλλο? Πολλά παραδείγματα πλέον από την κυκλική οικονομία έρχονται, ως προς τη χρήση διαφόρων υλικών για να μπορούν να επαναχρησιμοποιηθούν. Νομίζω ότι εδώ έχει πέσει πολύ μεγάλη έμφαση και από διάφορες κρατικούς φορείς. Στην Κύπρο υπήρξε μια πολύ μεγάλη καμπάνια από το Υπουργείο Βιομηχανίας ως προς την αξιοποίηση των ευκαιριών που δίνει η κυκλική οικονομία, και υπάρχει μια έτσι τάση να υπάρχουν κάποιες προσπάθειες, κάποια startups που προσπαθούν να χρησιμοποιήσουν τον καφέ για να δημιουργήσουν κάποια καλλιτικά προϊόντα, διάφορα τέτοια. Νομίζω έτσι, πολύ ενδιαφέροντα όλα και πολύ ενδιαφέρον που προχωράνε, εν πάση περιπτώσει, οι διαδικασίες, έτσι, και η εκπαίδευση του κοινού. Μου άρεσε πάρα πολύ αυτό. Τώρα, κάτι άλλο που ήθελα να ρωτήσω για τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Ποιες πιστεύετε ή από την εμπειρία σας που γνωρίζετε είναι οι κύριες περιβαλλοντικές προκλήσεις που αντιμετωπίζουν? Παράδειγμα, ας πούμε, η μείωση των εκπομπών διοξιδίου του άνθρακα ή άλλων αερίων του θερμοκηπίου, η διαχείριση αποβλήτων.
αποδοτικότερη χρήση των πόρων. Ναι. Τι έχετε την αίσθηση ότι είναι έτσι πιο έντονη Θα έλεγα ότι πρόκληση? και τα τρία είναι σωστά αυτά. Θα Μμμ. έλεγα ότι το πιο έντονο πρόβλημα για τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις είναι η αποδοτική χρήση των πόρων, γιατί περιλαμβάνει την ενέργεια βασικά, το οποίο αποτελεί κόστος σημαντικό. Οπότε, επειδή δεν έχουν συνήθως αυτές οι εταιρείες τα συστήματα για να μπορούν να παρακολουθούν τη χρήση ή να μπορούν να εκπαιδεύουν σωστά τον κόσμο τους για να γίνεται σωστή αξιοποίηση των πόρων, είναι ένα σημαντικό ζήτημα για τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις, δηλαδή η αποδοτική χρήση των πόρων σε συνδυασμό με την πρόκληση της χρηματοδότησης όμως. Γιατί αυτό είναι το μεγάλο πρόβλημα των μικρομεσαίων, ότι για να μπορέσουν να ανταποκριθούν σε αυτές τις τρεις βασικές προκλήσεις που είπατε, δηλαδή εκπομπές διοξιδίου του άνθρακα, διαχείριση αποβλήτων, τη χρήση των πόρων, χρειάζονται να έχουν και τους πόρους, τους οικονομικούς πόρους. Ναι. Μέσω του message επίσης είχαμε βρει ότι υπάρχει και η έλλειψη της γνώσης. Δηλαδή, ακούνε ότι πρέπει να μειώσουν τις εκπομπές διοξιδίου του άνθρακα, αλλά δεν ξέρουν τι είναι. Ναι. Δεν έχουν εικόνα δηλαδή για το τι μπορούν να κάνουν οι ίδιες οι εταιρείες. Ενδεχομένως μια μικρομεσαία επιχείρηση στις υπηρεσίες να μην μπορεί να κάνει και πολλά, αλλά μια μικρομεσαία βιοτεχνία, βιομηχανία ή στη μεταποίηση γενικά, να μπορεί να κάνει αρκετά. Ναι. Αλλά δεν έχουν τη γνώση να μπορούν να αντιληφθούν ότι με το να κάνουμε μόνο μία προσπάθεια αλλαγής του στόλου οχημάτων που μπορεί να έχει η εταιρεία και να φτιάξουν ένα πρόγραμμα αντικατάστασης που ούτως ή άλλως έχουν, είτε το θέλουν είτε όχι, εταιρείες που διαθέτουν στόλο αυτοκινήτων ακολουθούν ένα πρόγραμμα αλλαγής των οχημάτων τους. Ναι. Είτε αυτό θα γίνει επειδή χαλάνε τα αυτοκίνητα και πρέπει να βάλουν καινούρια, είτε επειδή έχουν βάλει ένα πρόγραμμα ίδιες οι επιχειρήσεις για να το πράξουν. Εάν δεν γνωρίζουν ότι με το να στρέψουν τον στόλο τους σε υβριδικά αυτοκίνητα σε πρώτη φάση, δεν θα πω κατευθείαν να πάνε στα ηλεκτρικά, γιατί μπορεί να έρθουν άλλες προκλήσεις, να είναι πολύ πιο ακριβά τώρα, να μην υπάρχουν οι ενισχύσεις οικονομικές από την πλευρά της πολιτείας που θα τους επιτρέπει να το αξιοποιήσουν αυτό, να μην είναι έτοιμη και η υποδομή στο εθνικό δίκτυο, στο δίκτυο το οδικό δίκτυο για να τους επιτρέψει για τη φόρτιση. Οπότε θα πω όμως σε πρώτη φάση το να φύγουν από το πετρέλαιο και να πάνε σε ένα κινητήρα υβριδικό που θα και μειώσει τους ρήπους, αλλά και θα μειώσει και τη χρήση των καυσίμων, ήταν το πρώτο το βήμα. Αλλά μπορεί να μην υπάρχει γνώση. Μπορεί να μην υπάρχει γνώση στο τι μπορούν να κάνουν μικρές αλλαγές, μικρές επεμβάσεις. Αλλαγές στις διαδικασίες τους, ναι. Και όχι μόνο στις διαδικασίες, ακόμα και στους θερμοστάτες που χρησιμοποιούμε για την ψήξη και τη θέρμανση. Έχουμε την τάση το χειμώνα να θέλουμε να βάζουμε στα γραφεία μας τη θερμοκρασία να είναι στους 25 βαθμούς και το καλοκαίρι να τους βάζουμε στους 18 το κλιματιστικό. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα πολύ περισσότερους ρήπους, χωρίς να πετυχαίνουμε το αποτέλεσμα που θέλουμε. Γιατί 18 βαθμούς δεν θα πάρεις ποτέ το καλοκαίρι. Θα δουλεύει το κλιματιστικό για να προσπαθεί να ρίξει τη θερμοκρασία στους 18, αλλά δεν θα το ρίξει ποτέ. Ακριβώς. Ενώ αν το έχεις βάλει στους 22, θα ήσουν σε ένα πολύ δροσερό περιβάλλον. Ναι, ακριβώς. Ευχάριστο περιβάλλον, ακόμα και στους 23, και θα λειτουργούσε το μηχάνημα πολύ πιο αποδοτικά. Το άλλο θέμα είναι τα απόβλητα. Πράγματι,
αρκετές από τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις δεν έχουν υποδομές και δεν έχουν τους χρηματοοικονομικούς πόρους για να κάνουν σωστή διαχείριση των αποβλήτων. Υπάρχει ένα πολύ ωραίο παράδειγμα μιας εταιρείας, ένα startup που δημιουργήθηκε στην Ολλανδία, που πήγε να λύσει ένα πρόβλημα που είχαν άλλες εταιρείες. Μάζευε συγκεκριμένα απόβλητα. Πήγαινε να μαζέψει από εστιατόρια και μπαρ τα μπουκάλια από το κρασί. Χρησιμοποίησαν ποδήλατα, κάποια μικρά οχήματα με ποδήλατα ή κάποια ηλεκτρικά αυτοκινητάκια συλλογής προϊόντων. Μάζευαν κάθε βράδυ τα μπουκάλια που χρησιμοποιούσαν τα εστιατόρια ή τα μπαρ για ποτά και κρασιά και αξιοποιούσαν αυτά τα απόβλητα για τις συγκεκριμένες επιχειρήσεις, τα χρησιμοποιούσαν για να δημιουργήσουν καινούργια προϊόντα αποθήκευσης. Άρα ουσιαστικά έκοβαν τα μπουκάλια και δημιουργούσαν βάζοντας ένα πλαστικό πόμα από πάνω, δημιουργούσαν σκεύη για να αποθηκεύουν υλικά στην κουζίνα, τα εστιατόρια ή τα μπαρ, δημιουργούσαν ποτήρια, τα οποία μπορούσαν μετά να τα πουλήσουν πίσω στα εστιατόρια, πίσω στις επιχειρήσεις, και δημιουργήθηκε ένα πολύ ωραίο startup, το οποίο είχε να κάνει με το πώς διαχειρίζεται κάποιος τα απόβλητά του. Και να μπορεί να δει ότι μέσα από αυτή τη διαδικασία μπορεί να υπάρξουν και ευκαιρίες από την επαναχρησιμοποίηση ενδεχομένως κάποιων από των αποβλήτων. Αλλά ναι, θα έλεγα ότι έτσι, η εμπειρία μου έχει δείξει ότι ένα μεγάλο πρόβλημα είναι η έλλειψη της εξειδικευμένης γνώσης που υπάρχει. Αυτό εμφανίζεται ξανά και ξανά. Αυτό εμφανίζεται ξανά και ξανά ως πρόβλημα και με όσους ειδικούς έχουμε συζητήσει και γενικά στην αγορά. Φαίνεται δηλαδή, ειδικά στις μικρομεσαίες επιχειρήσεις και στις πιο μικρές ακόμα, που όπως είπατε και εσείς είναι η ραχοκοκαλιά όμως, ειδικά κάποιων χωρών, αλλά θα έλεγα και όλες τουλάχιστον από κεντρική Ευρώπη και κάτω, πιο νότια, πιο ανατολικά, η έλλειψη της γνώσης και των πόρων, μάλλον των πόρων με την έννοια και της χρηματοδότησης, αλλά και των ανθρώπινων πόρων που έχουν γνώση ή εξειδίκευση, αναδεικνύεται ξανά και ξανά ως πρόβλημα. Ωραία, τέλος μια ερώτηση έτσι λίγο όσον αφορά το μέλλον. Ποιες τάσεις ή επικείμενοι περιβαλλοντικοί κανονισμοί, οδηγίες πιστεύετε ότι θα επηρεάσουν τη συμμόρφωση με τα κριτήρια ESG τα επόμενα χρόνια? Η σημαντικότερη έτσι αλλαγή που έγινε τα τελευταία χρόνια ήταν με το περίφημο NFRD και το CSRD, δηλαδή την νομοθεσία για τις μεγάλες επιχειρήσεις για να κάνουν υποχρεωτικές αναφορές σε σχέση με τα θέματα των ESG, οι οποίες υπήρξε λίγο μπρος-πίσω με το Omnibus και την απόφαση τελικά να μην είναι τόσο αυστηρό το πλαίσιο που αποφασίστηκε για να υιοθετηθεί από τη συγκεκριμένη Ευρωπαϊκή Οδηγία. Και παρότι σε μια πρώτη ανάγνωση κάποιος μπορεί να πει ότι αυτό αφορά μόνο τις μεγάλες εταιρείες, τελικά θα έλεγα ότι σε συνδυασμό με την Ευρωπαϊκή Οδηγία για το due diligence που πρέπει να κάνουν οι μεγάλες επιχειρήσεις σχετικά με την εφοδιαστική τους αλυσίδα και πώς η εφοδιαστική αλυσίδα συμμορφώνεται σε απαιτήσεις που έχουν να κάνουν με τα ανθρώπινα δικαιώματα και το περιβάλλον, θεωρώ ότι οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις θα βρεθούν στο επίκεντρο και θα αναγκαστούν να ασχοληθούν με αυτά τα θέματα λόγω της εστίασης των μεγάλων επιχειρήσεων στην εφοδιαστική αλυσίδα. Γιατί μια μεγάλη επιχείρηση δεν μπορεί να λέει ότι εγώ κάνω όλα αυτά τα πράγματα που έχω σχεδιάσει,
θα υλοποιώ με έναν ωραίο τρόπο φιλικά προς το περιβάλλον ή προς την κοινωνία, με τα ανθρώπινα δικαιώματα, αλλά δεν με νοιάζει η εφοδιαστική μου αλυσίδα. Καμία επιχείρηση δεν λειτουργεί χωρίς να βρίσκεται πάνω σε μια αλυσίδα αξίας. Άρα όλες πρέπει να κοιτάξουν οι μεγάλες επιχειρήσεις πίσω τους, στην αλυσίδα Ναι, αξίας, να βρουν τους προμηθευτές τους και να βεβαιωθούν ότι οι προμηθευτές τους και αυτοί ουσιαστικά εστιάζουν σε αυτά τα ναι, θέματα ναι, ή συμμορφώνονται. Κατάλαβα τι και λέτε. Γιατί συμμορφώνονται. πολύ συχνά οι μεγάλες επιχειρήσεις κάνουν outsourcing σε μικρομεσαίες, οπότε η μικρομεσαία μπορεί να μην όφιλε από μόνη της, ας πούμε, να συμμορφώνεται ή Ακριβώς. να εκδίδει, να Απολογισμό. δημοσιεύει εκθέσεις, αλλά θα βρεθεί παρεπιπτόντος, παρεπιπτόντος να αναγκάζεται να συμμορφωθεί προκειμένου να παραμείνει στην αγορά, έτσι, Ακριβώς, και ακριβώς. Και επειδή στην εφοδιαστική αλυσίδα των των συνεργατών μεγάλων. της. Μμ. Και αυτό και το Due Diligence Directive, το οποίο ναι, στην αρχή αφορά λίγες μεγάλες επιχειρήσεις, αλλά όσο θα περνάνε τα χρόνια, το scope θα διευρύνεται και θα συμπεριλαμβάνονται περισσότεροι κλάδοι, περισσότερες επιχειρήσεις που θα πρέπει να κάνουν να ασκούν αυτή τη δέουσα επιμέλεια στην εφοδιαστική τους αλυσίδα. Σημαίνει ότι ολοένα και περισσότερες εταιρείες και στην Ελλάδα και στην Κύπρο θα καλούνται να απαντήσουν στα ερωτήματα των πελατών τους. Και σε πρώτη φάση μπορεί να πούμε οι κλάδοι που έχουν συμπεριληφθεί μπορεί να μην αφορούν τόσο πολύ τις ελληνικές εταιρείες, αλλά μόλις θα συμπεριληφθεί, για παράδειγμα, ο κλάδος του τουρισμού, αυτονόητα οι μεγάλοι tour operators θα εστιάσουν, θα ρωτήσουν τις εταιρείες, τα ξενοδοχεία με τα οποία συνεργάζονται στην Ελλάδα και στην Κύπρο, τι Ναι. κάνετε για το περιβάλλον, τι κάνετε για την ενέργεια, τι κάνετε για τη Ναι. διαχείριση των αποβλήτων. Και τότε θα αναγκαστούν ακόμα και οι μικρομεσαίες ξενοδοχειακές μονάδες να ασχοληθούν με το συγκεκριμένο θέμα. Και γενικά ευρύτερα, όχι μόνο στον κλάδο του τουρισμού και σε άλλους κλάδους. Ναι, το Αυτό ήταν ένα καταλαβαίνω. παράδειγμα. Ναι, ισχύει. Πιστεύω επίσης ότι το μέλλον θα μας φέρει και κάποιο κανονισμό, κάποια φορολογία πάνω στους ρήπους. Δεν ξέρω αν θα είναι σε 5 χρόνια ή σε 10 ή σε 15, αλλά αν με ρωτάγατε πέρσι θα σας έλεγα ότι θα είναι σχετικά σύντομα. Με όσα συνέβηκαν το 25 και λίγο το πισωγύρισμα που έγινε με την απόφαση της αλλαγής των προνοιών που είχε η Ευρωπαϊκή Οδηγία του CSRD, ίσως πάει πιο πίσω, γιατί βλέπω ότι και στη Γερμανία και στη Γαλλία υπάρχουν έτσι κάποιες σκέψεις και προβληματισμοί στο πόσο γρήγορα κινούνται τα πράγματα προς την κατεύθυνση αυτή. Υπάρχει δυσκινησία και στέλνουν προς τα πίσω κάποιες ημερομηνίες ορόσημα, πότε θα πάμε στην full ηλεκτροκίνηση, το στέλνουν πιο πίσω και οι Γάλλοι και οι Γερμανοί. Οπότε νομίζω αυτό θα επικρατήσει και θα έχουμε μια καθυστέρηση, αλλά και μόνο που είχε υποθεί ότι θα υπάρξει environmental tax ή θα υπάρχει κάποιο είδους emissions tax, σημαίνει ότι θα γίνει. Αργά ή γρήγορα θα γίνει. Αργά ή γρήγορα θα γίνει. Και το τελευταίο που θα έλεγα είναι ότι περιμένω να δούμε περισσότερο εστίαση και ενδεχομένως και σε νομοθετικό επίπεδο πάνω στην κυκλικότητα και στο zero waste. Κυκλική οικονομία και zero waste. Δηλαδή, τι θα οφείλουν να κάνουν οι επιχειρήσεις για τα απόβλητά τους. Άρα θα πρέπει να σκεφτούν το θέμα της κυκλικής οικονομίας και τι θα πρέπει να κάνουν για να μειώσουν, να εξαλείψουν τα απόβλητά τους που καταλήγουν τελικά στη χωματερή. Σε αυτό το επίπεδο, σε αυτή τη φάση που είμαστε, δίνονται περισσότερο κίνητρα, υπάρχουν κάποια προγράμματα να ενισχύσουν
τις επιχειρήσεις να εστιάσουν προς αυτή την κατεύθυνση. Με τα χρόνια πιστεύω ότι αυτό θα περάσει στο νομοθετικό πλαίσιο με κάποιο τρόπο και θα αναγκαστούν οι επιχειρήσεις να το κάνουν. Γι' αυτό νομίζω ότι αυτή τη στιγμή που μιλάμε, αυτό αποτελεί μια πολύ μεγάλη ευκαιρία. Δηλαδή είναι ένα big opportunity για αυτούς που θα θέλουν να ασχοληθούν με το θέμα της κυκλικής οικονομίας και του zero waste τώρα και που θα μπορέσουν να βρουν και λύσεις. Εγώ πιστεύω ότι και ιδέες πολλές θα μπορέσουν να δημιουργηθούν και startups θα μπορέσουν να ξεπηδήσουν μέσα από αυτή την προσέγγιση. Εκεί που κάποιος μπορεί να βλέπει πρόβλημα, στην πραγματικότητα υπάρχει μια ευκαιρία. Ναι, το λέμε συχνά στο business αυτό. Ναι, πάρα πολύ ωραία, πολύ ωραία. Θα κλείσω με μια τελευταία, ένα σχόλιο αν θέλετε, δεδομένου ότι το project, το ESG for VET αφορά εκπαιδευτές επαγγελματικής κατάρτισης, δηλαδή ανθρώπους οι οποίοι προετοιμάζουν τους αυριανούς επαγγελματίες. Δεν ξέρω, αν έχετε κάποιο σχόλιο πάνω σε αυτό, δηλαδή τι πιστεύετε ότι περιμένει η αγορά να δει από τα αυριανά στελέχη που προέρχονται από την επαγγελματική κατάρτιση. Τι μπορούν να κάνουν οι εκπαιδευτές για να προετοιμάσουν αυτά τα στελέχη για την αγορά. Ναι. Καταρχάς, νομίζω ότι η μεγάλη πρόκληση σε αυτό το project είναι τι πρέπει να γνωρίζει ένας εκπαιδευτής πριν αρχίσει να εκπαιδεύει άλλους. Άρα, νομίζω ότι χρειάζεται μεγάλη εμβάθυνση σε αυτά τα θέματα. Το ESG από μόνο του, αν μείνουμε σε ένα επιφανειακό επίπεδο, κάποιος μπορεί να καλύψει και τα τρία και να εκπαιδεύσει και λίγο για το περιβάλλον και λίγο για κοινωνικά θέματα και λίγο για governance. Αλλά στην πραγματικότητα αυτό που έχω διαπιστώσει είναι ότι δεν είναι εφικτό να μπει σε βάθος και να εκπαιδεύσεις σε βάθος και στους τρεις αυτούς τομείς. Αυτή είναι η μεγάλη πρόκληση. Εγώ δηλαδή δηλώνω ότι δεν είμαι ο κατάλληλος για να εκπαιδεύσω έναν οργανισμό ή κάποιους ανθρώπους στα θέματα περιβάλλοντος. Αντιλαμβάνομαι, έχω ένα high level understanding των προκλήσεων, των απαιτήσεων, των νομοθεσιών κτλ. Αλλά νιώθω ότι χρειάζεται κάποιος με εξειδικευμένη γνώση. Ενδεχομένως να είμαι καλύτερος να ασχοληθώ με τον governance, να είμαι καλύτερος να ασχοληθώ λίγο με τα κοινωνικά θέματα, που και αυτά έχουν εξειδικεύσεις και θα πρέπει να τις αναγνωρίσει αυτές τις προκλήσεις ο εκπαιδευτής προτού αποφασίσει ότι θα εκθέσει τον εαυτό του απέναντι σε ένα κοινό για να μιλήσει για αυτά τα θέματα. Θα πρέπει να νιώθει δηλαδή σίγουρος ότι κατέχει ο ίδιος τη γνώση στο βαθμό που απαιτείται. Και μετά από 15 χρόνια που ασχολούμαι με το θέμα, δεν είναι εύκολο. Αυτή είναι η μεγάλη πρόκληση, είναι αυτή. Και το είδαμε και στο message αυτό, να πω την αλήθεια. Δηλαδή, στην εκπαίδευση που κάναμε, γιατί υπήρχε train the trainer και σε εκείνο το πρόγραμμα, αυτή ήταν η μεγάλη πρόκληση. Ποιος δηλαδή είναι ο εκπαιδευτής που θα εκπαιδευτεί για να μπορέσει στην προκειμένη περίπτωση, στη δικιά μας περίπτωση, ήταν και να εκπαιδεύσει αλλά και να συμβουλεύσει. Οπότε είχαμε διαλέξει συμβούλους κατά κύριο λόγο. Και ήταν λίγο καλύτερα τα πράγματα. Αλλά εκεί που ήταν μόνο εκπαιδευτής, έπρεπε να διαβάσει πολύ και πρέπει να διαβάσει πολύ, νομίζω, και εκτός αν θα είναι ένα training course απλώς για awareness. Δεν ξέρω το πρόγραμμα το δικό σας, δεν ξέρω αν πηγαίνει σε βάθος ή αν κάνει απλώς awareness training για τις μικρομεσαίες. Σε πρώτη φάση awareness και θα δούμε και σε τι βάθος χρειάζεται να πάει, γιατί όπως σίγουρα ξέρετε ότι το βάθος έχει να κάνει και με την ειδικότητα μετά.
Οπότε Βέβαια, ναι, εκεί ναι. πας σε πιο ειδικά Και, θέματα. και Δεν το είναι δηλαδή κλάδος, το δηλαδή αντικείμενο. Αλλά το να μιλήσεις, το να εκπαιδεύσεις μικρομεσαίες επιχειρήσεις ενός κλάδου θα διαφέρει από το να αυτό, ναι, εκπαιδεύσεις μικρομεσαίες επιχειρήσεις ενός άλλου κλάδου. ναι. Η εστίαση στη μία μπορεί να πρέπει να είναι στο S και η εστίαση στην άλλη πρέπει να είναι στο E και σε μια τρίτη στο G. Οπότε Ακριβώς. υπάρχουν όλες αυτές οι προκλήσεις. Ναι, ναι. Ή, εν πάση περιπτώσει, λες ότι αν έχω να κάνω, αν είμαι εκπαιδευτής σε τεχνικές ειδικότητες, δεν ξέρω, τεχνικός, ανελκυστήρων, Ναι, ηλεκτρολόγοι, μηχανολόγοι, ναι, οκ. Ε, είναι άλλα πράγματα αυτά που πρέπει να ξέρει αυτός ο εκπαιδευτής για να πει στους εκπαιδευόμενους και άλλο είναι να είσαι, για παράδειγμα, στο κομμάτι του business, ναι. όπου εκεί απαιτούνται τελείως διαφορετικά πράγματα. Θα το δούμε, θα το δούμε. Είναι στην αρχή το project, θα το Ωραία. δούμε πώς θα οδηγηθεί. Λοιπόν, ευχαριστώ Ωραία. πάρα πάρα πολύ και για το Έγινε. χρόνο σας. Πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση.